Καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεό μας. Τι συμβαίνει στα δέντρα μας όταν καθυστερούμε να πάρουμε τις σωστές αποφάσεις? Είναι όλες οι ποικιλίες ίδιες και οι τρόποι διαχείρισης? Πόσα χρόνια μπορεί να χαθούν από την παραγωγή μας? Ποια η σημερινή κατάσταση? Στην πράξη λοιπόν, με δέντρα που μαρτυρούν λάθη που όλοι έχουμε κάνει πριν κάποιοι μας ξυπνήσουν και κινηθούμε σωστά. Αν μόλις ανακάλυψες το κανάλι μας, μην ξεχνάς να πατάς το κόκκινο κουμπάκι της εγγραφής και like στο βίντεό μας. Επίσης, μπορείτε να μας βρείτε στο Facebook, να αφήνετε τα σχόλιά σας, τις φωτογραφίες σας και να ανταλλάσσουμε απόψεις γύρω από την καλλιέργεια της ελιάς. Ευχαριστούμε θερμά που είστε και σήμερα μαζί μας. Ευχόμαστε καλά αποτελέσματα σε όσους συγκομίζουν και καλή δύναμη σε ό,τι κάνετε. Πριν προχωρήσουμε όμως στο σημερινό μας βίντεο, θα πρέπει να τονίσουμε 2-3 πράγματα που φυσικά κάποιοι πολύ πριν από μένα έχουν τονίσει, έχουν ανεβάσει υλικό και εμείς απλά εξελίξαμε τη γνώση τους, πήραμε πράγματα από αυτά, τα βλέπουμε στην πράξη, αφού βέβαια την πατήσαμε και 2-3 χρόνια με τη διαχείριση των δέντρων, γιατί τίποτα δεν είναι δικό μας και δεν ανακαλύψαμε την Αμερική. Πριν λοιπόν από αυτό θα πρέπει να ξέρουμε ότι οι ποικιλίες όλες δεν αντιδρούν το ίδιο. Δηλαδή, μία μεγαρίτικη, όπως αυτή, δεν θα αντιδράσει το ίδιο με μία κορονέικη. Εάν μπεις στο συγκεκριμένο παράδειγμα δέντρο και σταδιακά ξεκινήσεις να το κατεβάζεις, βλέπετε το κλάδεμα που είχε γίνει από προηγούμενες διαχειρίσεις που έχουν πάει τη βλαστή που πέταξε. Δεν αντιδρούν λοιπόν το ίδιο. Εάν λοιπόν μετά από ένα κλάδεμα μπούμε στη διαδικασία να παίρνουμε παραγωγή μετά από 6-7 χρόνια και αν υποθέσουμε ότι είμαστε σε μια ηλικία 40 ετών, πάμε στα 50 μας. Ένα δεύτερο πράγμα που θα πρέπει να βλέπουμε και να γνωρίζουμε είναι αν τα δέντρα είναι στρεσαρισμένα, αν τα δέντρα έχουν ασθένειες, εάν ο βραχίωνας αντιμετωπίζει κάποια θέματα, όπως αυτός εδώ. Εάν είναι στρεσαρισμένα λοιπόν, αν έχουν θέματα που πρέπει να αντιμετωπιστούν και αν η βλάστηση η οποία θα βγει από το δέντρο θα μπορέσει να ανταπεξέλθει. Δέντρα με βραχίωνες καμένους, χτυπημένους, με εμφράγματα, με σκισίματα και ό,τι άλλο μπορεί να φανταστεί ο καθένας, δεν μπορούν να συντηρήσουν την βλάστηση αυτή που θα ξεκινήσει να πετιέται από το βραχίωνα. Άρα εκ των πραγμάτων εκεί θα πρέπει να πηγαίνουμε σε κάθετες παρεμβάσεις εάν θέλουμε να έχουμε άμεσα αποτελέσματα και να μην περιμένουμε 6 και 7 χρόνια. Ακόμα ένα σταδιακό κατέβασμα. 4 μέτρα, χτύπημα εκεί, έφυγε η βλάστηση. Τελείωσε. Ευτυχώς το δέντρο, και μάλιστα είναι και σε 2 μεριές, 1-2. Ευτυχώς το δέντρο από κάτω, εδώ πλάγια βλέπουμε, έχει διετής, έχει τριετής, βλαστούς, θα μπορέσει να χτιστεί άνετα. Εδώ και άλλο εδώ στα 3 μέτρα. Οπότε αναγκαστικά τώρα εδώ, αν δεν θες για παράδειγμα να το κόψεις, θα μπεις στη διαδικασία να χτίσεις άλλη μια ζώνη παίρνοντας ως βάση αυτό, αλλά αυτοί εδώ τώρα νομίζω ότι χαιρέτησαν. Εδώ βραχίωνας, αυτός για παράδειγμα ο λέμαργος, θα μπορούσαμε, εάν το είχαμε δει πιο νωρίς, να τον έχουμε εκμεταλλευτεί, να του δώσουμε κλίσεις εδώ, για αυτόν μιλώ, προς τα έξω, και όπως είναι και άλλα δέντρα μέσα στο κτήμα, σε λογικά ύψη που παράγουν σε όλες τις ζώνες και κάνουν 200-250 κιλά καρπό, να έχουμε φτιάξει και αυτό. Βλέπετε.
Ενώ τώρα το δεντράκι θέλει σωστή διαχείριση εδώ, στους φρέσκους πλάγιους και στους διαγώνιους σε λογικά ύψη, να κλαδευτεί έτσι ώστε μέχρι τα 5-5,5 μέτρα του, ανάλογα βέβαια και με τι συνθήκες έχουμε σε κάθε κτήμα, ύπαρξη νερών κτλ, να μπορέσει να είναι παραγωγικός. Βασική αρχή λοιπόν είναι όλες οι ποικιλίες δεν είναι ίδιες. Τα δέντρα μπορεί να είναι στρεσαρισμένα, τα δέντρα μπορεί να έχουν πληγεί από ασθένειες. Δεν μπορούμε λοιπόν, βλέποντας ένα βίντεο, να κλαδεύουμε τα ίδια τα δέντρα με τον ίδιο ακριβώς τρόπο. Και δεν μπορούμε κυρίως έναν άρρωστο παράδειγμα βραχίωνα, θα το ξαναπώ, να περιμένουμε με τα σκασίματα, με τα εμφράγματα, με τις ανακοπές και ό,τι άλλο έχει, να μπορέσει να συντηρήσει μια φρέσκια βλάστηση. Και να λέμε, πάμε 5 χρόνια να του δώσουμε δύναμη, πάμε άλλα 3 χρόνια να του δώσουμε λίγες ελπίδες, και ξαφνικά έχουμε φτάσει 55-60 και πάνω σε ένα δέντρο έχουμε... Και ας δούμε και αυτό το δέντρο λίγο. Είτε και αυτό για σταδιακό κατέβασμα πρόκειται. Θα ήθελα απλά να σκεφτώ με ποιο τρόπο θα μπορούσες να πάρεις παραγωγή από αυτό εδώ το δέντρο όταν το χτυπάς εκεί και σε ένα ύψος τέτοιο. Με ποια λογική δηλαδή σε μια ποικιλία τέτοιου είδους κάνεις ένα σταδιακό κατέβασμα. Τώρα τι ακριβώς μέλλον έχει αυτό εδώ δεν ξέρω. Δεν υπάρχει πέρα από αυτές εδώ τους φρέσκους κανένα, και αυτούς εδώ, κανένα ίχνος χαμηλής παραγωγικής ζώνης. Αυτή εδώ, εντάξει. Αυτός. Τι μέλλον μπορεί να έχει ένα τέτοιο δέντρο για να σε βάλει στην παραγωγή σε αυτή την κατάσταση, όταν τα πάντα ξεκινάνε από τα σχεδόν 3 μέτρα και πάνω? Και για ποιο λόγο αυτός? Και ακόμα ένα δέντρο όπου με τη μία και ακαριέα κατέβηκε. Είπαμε όμως δεν είναι κορονεϊκή, έτσι, μιλάμε για μεγαρίτικες και τα λοιπά. Τα δέντρα για μένα αυτά θέλουν κάποιο ύψος, αλλά θέλουν διαγώνιες κλίσεις, να παίρνεις παραγωγές από όλες τις ζώνες. Βέβαια, στο ζήτημα τώρα εδώ μπαίνει και οι συνθήκες οι ξηρικές που έχουμε, η έλλειψη νερών και πάει λέγοντας. Το κατά πόσο λοιπόν θα μπορέσουν να συντηρηθούν τέτοια δέντρα με τη βοήθεια των καιρικών συνθήκων. Ξαναλέμε όμως ότι μία μεγαρίτικη δεν είναι κορονέικη. Σε αυτό λοιπόν το δέντρο που κατέβηκε ακαριέα, υπάρχουν αυτοί εδώ οι βραχίονες με αυτή εδώ τη βλάστηση απάνω. Ορίστε, διαγώνιες κλίσεις προς τα έξω και δεν χρειάζεται κανένα απολύτως σταδιακό κατέβασμα πέρα από τα κλαδέματα των ξερών σε λίγο καιρό και τον καθαρισμό του, γιατί το δεντράκι είναι σε μια κατάσταση διαχειρίσιμη πάρα πολύ ωραία, διότι απλά δώσαμε αέρα, δώσαμε ουρανό στο δέντρο και δεν περιμέναμε να κατεβάζουμε ανά 3 χρόνια, 4, 5 και 15 και να φτάσουμε να παίρνουμε παραγωγή στα 50 χρόνια. Άρα αυτό που εγώ θέλω να πω, μέσα από πράγματα που και εγώ είδα, αλλά και φυσικά όπως έχω ξαναπεί πολλά χρόνια τώρα άλλοι έχουν αναφέρει, είναι ότι δεν είναι όλες οι ποικιλίες ίδιες. Δηλαδή δεν θα πρέπει, όπως και εγώ
είχα πέσει άπειρες φορές θύμα των βίντεο και των πληροφοριών κτλ. Να μπαίνουμε στη διαδικασία να κλαδεύουμε μία μεγαρίτικη, παράδειγμα, σαν μία κορονέικη. Κάποιες αρχές κλαδεμάτων, εντάξει, μπορούν να ισχύουν για όλες τις ποικιλίες, αλλά η διαχείριση δεν είναι σε καμία των περιπτώσεων ίδια. Δεν μπορούμε να συγκρίνουμε την κορονέικη, που ξαναλέω δεν τη γνωρίζω, με ένα δέντρο χοντροελιάς ή μεγαρίτικο. Αυτά τα λίγα ήθελα να πω εγώ σήμερα, απλά γιατί και εγώ την πάτησα με τα σταδιακά κατεβάσματα, και αν μπορώ αυτό που μου μεταδώσαν άλλοι σαν πληροφορία και με μάθαν και μου δίδαξαν, να μπορέσω να το πω και εγώ και να βοηθήσω, θα μου είναι πολύ χρήσιμο. Αν θέλετε μπορείτε να κάνετε μια κοινοποίηση, ένα like στο κανάλι, μια εγγραφή. Εύχομαι καλή δύναμη, καλή συγκομιδή σε κάθε συνάδελφο, να έχετε καλά αποτελέσματα και θα λέμε στο επόμενο βίντεό μας. Καλή δύναμη σε όλους.